Οι 10 καλύτερες φυλές σκύλων για οικογένεια. 10 σιβηρικό χάσκι, έξυπνος, φιλικός και κοινωνικός σκύλος με πανέμορφη εμφάνιση γνωστή ή παρομοίωση με λύκο. Λατρεύει το τρέξιμο, το παιχνίδι και τις μεγάλες βόλτες, γι' αυτό χρειάζεται πολλή άσκηση και χρόνο με την οικογένεια. Ζωή, 12-15 χρόνια. 9 βίζλα, πολύ πιστή, τρυφερή και δραστήρια. Εκπαιδεύεται εύκολα, αγαπάει τα παιδιά και θέλει να συμμετέχει σε όλες τις οικογενειακές δραστηριότητες. Ζωή, 12-15 χρόνια. 8 μίνι σνάουτσερ, μικρός όμως, θαραλέος, έξυπνος και παιχνιδιάρης. Δεν μαδάει πολύ και είναι εξαιρετικός για σπίτια με παιδιά. Ζωή, 12-15 χρόνια. 7 μαλτέζ, στοργικό, κοινωνικό και χαρούμενο. Δένεται πολύ με τους ανθρώπους, προσαρμόζεται εύκολα και είναι ιδανικό σκύλο συντροφιάς. Ζωή, 12-15 χρόνια. 6 μπουλντόγκ, ήρεμο, υπομονετικό και πολύ πιστό. Παρά τη δυνατή του εμφάνιση, είναι γλυκό και αγαπάει τα παιδιά. Ζωή, 8-10 χρόνια. 5 κανείς, στάνταρ από τις πιο έξυπνες φυλές στον κόσμο. Μαθαίνει γρήγορα, είναι υπάκουο, δραστήριο και δεν χάνει πολύ τρίχωμα. Ζωή, 10-18 χρόνια. 4 μπόξερ, δυνατός, γενναίος και προστατευτικός. Είναι παιχνιδιάρης, γεμάτος ενέργεια και δημιουργεί πολύ δυνατό δεσμό με την οικογένεια. Ζωή, 10-12 χρόνια. 3 μπίγκλ, χαρούμενο, κοινωνικό και περίεργο. Αγαπάει τις βόλτες, το παιχνίδι και τα παιδιά, ενώ τα πάει καλά και με άλλα σκυλιά. Ζωή, 12-15 χρόνια. 2 λαμπραντόρ ретρίβερ, φιλικό, έξυπνο, υπομονετικό και πολύ εύκολο στην εκπαίδευση. Είναι ιδανικό για οικογένειες και χρησιμοποιείται ακόμη και ως σκύλος οδηγός. Ζωή, 10-12 χρόνια. 1 golden retriever, ευγενικό, ήρεμο, πιστό και πανέξυπνο. Αγαπάει τα παιδιά, εκπαιδεύεται εύκολα και θεωρείται ένας από τους καλύτερους οικογενειακούς σκύλους στον κόσμο. Ζωή, 10-12 χρόνια. Άμα συμφωνείς με τη λίστα κάνε like, subscribe και γράψε στα σχόλια την αγαπημένη σου ράτσα. Καλή συνέχεια.